Καταρχήν εγώ υπενθυμίζω ότι σήμερα έχουμε 4 αγώνες και σήμερα στη 9:30 Νιγηρία-Αγγλία και την ίδια ώρα Σουηδία-Αργεντινή και στις 2:30 Νότια Αφρική, Ισπανία και Σλοβενία-Παραγουάη. Όλοι οι αγώνες αυτοί θα μεταδοθούν απευθείας από την Ερασπόρ βέβαια. Και τα ζευγάρια, τα μισά ζευγάρια, τα 4 που έχουν προκύψει και θα ολοκληρωθεί το ζευγάρωμα σήμερα είναι το Σάββατο λοιπόν στη 9:30 θα παίξει η Γερμανία με τον δεύτερο του δεύτερου ομίλου, όπου ο δεύτερο ομίλου θα είναι κάποια ομάδα ανάμεσα στην Νότια Αφρική και την Παραγουάη. Εκτός κι αν, όχι, μπορεί να και Ισπανία, δεν το ξέρω αυτό. Ναι. Πρώτο Δημοτικό Σχολείο Ελασσόνας. Παρακαλώ. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Θα ήθελα να μιλήσω με τον διευθυντή του σχολείου, παρακαλώ, τον κύριο Γρηγόρη Βέλκο. Ο ίδιος. Γεια σου δάσκαλε, φίλε μου. Ποιος είναι? Ένας φίλος από τα παλιά. Δεν θα σου πω όμως το όνομά μου, γιατί θέλω να σου κάνω έκπληξη. Σε λίγο έρχομαι από εκεί και θα δεις από κοντά ποιος είναι. Εντάξει, δεκτή έκπληξη. Σε περιμένω λοιπόν στο σχολείο. Για να σε βοηθήσω όμως, σου λέω ότι ήμασταν παλιοί συμμαθητές και στα παιδικά μας χρόνια κάναμε πολύ παρέα. Ήμασταν αχώριστοι. Ήμασταν αχώριστοι. Mm-hmm. Ο Κώστας ο Φόλας. Όχι. Ο Νίκος Ζαχαρίας. Όχι. Έλα ρε Βαγγέλη Τάμπο. Ούτε. Κοίτα, πρέπει να λείπεις πολλά χρόνια από την Ελασσόνα. Για τη φωνή σου δεν μου λέει τίποτα. 43 ολόκληρα. Τι λες βρε παιδί μου, ποιος είσαι? Καλά, και πού είσαι τώρα? Πολύ κοντά. Έξω από την Τζερετζάνη. Σε αγναντεύω από τα ψηλώματα της ιστορικής Μελούνας. Α, τόσο κοντά. Λοιπόν, για να μην με παιδεύεις περισσότερο και επειδή ανυπομονώ να δω ποιος είσαι, σε περιμένω εδώ στο σχολείο. Μια και όπως λες, είσαι φίλος από τα παλιά. Άντε για χαρά και πού σε, περιμένω την έκπληξη. Για χαρά φίλε μου, θα την έχεις σε λίγο.
Ησυχία. Γιάννης Θόμας. Παρών. Νίκος Ζαχαρίας. Παρών. Κώστας Φόλας. Παρών. Στέλιος Πιτένης. Παρών. Γιάννης Προκόβας. Παρών. Ελένη Δόβα. Παρούσα. Δήμητρα Αμαραντίδη. Παρούσα. Ελένη Κουρίδου. Παρούσα. Βαγγέλης Ντάμπος. Παρών. Και τώρα ανάγνωση. Να διαβάσει ο Απόστολος. Τον Αυτόπουλο. 5 μήνας τώρα λείπει στα ξένα των Αυτόπουλων. Σωστούς 5 μήνας. Αχ, πόσον επεθύμησε την πατρίδα του. Ο Άγιος Νικόλας, το ιστιοφόρον εις το οποίον υπηρετεί, εταξίδευσεν εις μακρινούς τόπους, εστάβει εις πολλούς λιμένας, και τώρα γυρίζει ο πίσω. Ο άνεμος θυρίζει, φουσκώνει τα πανιά, τα κύματα αφρισμένα κτυπούν το πλοίο, αλλά τον Αυτόπουλον δεν τρομάζει. Είναι γενναίον Αυτόπουλο και μόλις προστάξει ο πλοίαρχος, σκαρφαλώνει στα κατάρτια και λύνει ή δένει τα πανιά. Δεν του τρομάζει η θάλασσα τον Αυτόπουλο. Δεν συλλογάται τον κίνδυνο. Ένα πράγμα συλλογάται μόνο. Πότε θα φτάσουν στην πατρίδα. 5 μήνας τώρα λείπει στα ξένα. Αχ, πότε τέλος θα φτάσει. Με ποιαν χαράν θα αναβεί την μικράν το τέλος θα φτάσει.
με ποιαν χαράν θα αναβεί την μικράν τον κλίμακα και θα ορμήσει στην αγκάλη της μητέρας του και των αδελφών του. Και έπειτα την ασπέρα, πλησίον της εστίας, ενώ όλοι θα είναι τριγύρω του, θα τους διηγηθεί εις ποια μέρη ταξίδευσαν, τι πράγματα είδαν στους μακρινούς εκείνους τόπους. Είναι πολύ ωραίοι οι τόποι εκείνοι, αλλά όχι δια τον αυτόπουλο, διότι δια τον ξενιτεμένο, ο οποίος έχει αγαπημένα όντα και τον πεδημένο, ποτέ δεν είναι ωραία η ξενιτιά. Ώστε το 59 έφυγες από την Ελασσόνα, έτσι? Το 59. Τελειώνοντας το δημοτικό φύγαμε για τη Λάρισα και στη συνέχεια εγκατασταθήκαμε στην Αθήνα. Μετά, ξέρεις, σπουδές, εξωτερικό, άρχισα να κάνω τα πρώτα μου ντοκιμοντέρ, χαθήκαμε μεν, αλλά την Ελασσόνα δεν την ξέχασα. Με το σχολείο, αλήθεια Γρηγόρη, τι γίνανε. Δεν βλέπω το προαύλιο γεμάτο παιδάκια, όπως ήμασταν εμείς, θυμάσαι. Άλλαξαν τα πράγματα, Απόστολε. Την Ελασσόνα, όπως όλη την Ελλάδα, δεν είναι στη φιλία. Πάντως, εγώ ρώταγα συχνά για σένα. Και ξαφνικά μάθαμε στην Ελασσόνα ότι έγινες σκηνοθέτης. Αλήθεια, σου αρέσει η δουλειά μου? Περιττό να σου πω ότι τα ντοκιμαντέρ σου τα παρακολουθώ συχνά στην τηλεόραση και σε καμαρώνω. Όταν σε βλέπω με τη γυναίκα μου, λένε «Να, ο δικός μας». Αλλά για πες μου, πώς αποφάσισες να γίνεις σκηνοθέτης? Από μικρός δεν φανταζόταν κανείς ότι θα ακολουθήσεις αυτόν τον δρόμο. Να σου πω, ούτε εγώ το κατάλαβα. Στην αρχή ήθελα να γίνω αρχιτέκτονας. Μετά μπήκα στη νομική. Πάνω εκεί τα παράτησα γιατί κατάλαβα πως με τραβούσε η κάμερα. Εδώ όμως έχω ένα παράπονο για σένα. Πες μου. Έχεις γυρίσει ντοκιμαντέρ για όλη σχεδόν την Ελλάδα. Για την πατρίδα σου, την Ελασσόνα. Τόσο δεν σε πήρε ο πόνος να της αφιερώσεις έστω ένα. Τη στιγμή που γνωρίζεις πόσο πλούσια είναι σε ιστορία και λαογραφία. Το ξέρω, αλλά αν άργησα κάπως, το έκανα γιατί ήθελα να κάνω κάτι που να ξεχωρίζει απ' τα άλλα. Γι' αυτό όμως βρίσκομαι τώρα εδώ. Δηλαδή, ήρθες με σκοπό να γυρίσεις για την Ελασσόνα μας ταινία? Ακριβώς. Τότε να σε φιλήσω ρε μπαγάσα. Αλήθεια. Και με τι θέμα? Με τι άλλο βρε Γρηγόρη?
με την ίδια μας τη ζωή. Τα παιδικά μας χρόνια. Δηλαδή, τι εννοείς? Να, θέλω να προβάλλω τον τόπο μας μέσα από τα παιχνίδια που παίζαμε εμείς τότε. Από το κρυφτό, την τζιλίνγκα, το κουτσό. Τι λες, σου αρέσει σαν ιδέα? Καταπληκτική. Σου αρέσει πολύ? Το ρωτάς? Αφού λοιπόν σ' αρέσει, για να γίνει αυτή η ταινία χρειάζομαι τη βοήθειά σου. Ό,τι μου ζητήσεις. Είμαστε δίπλα σου. Όλη η Ελασσόνα. Θέλω τα παιδιά του σχολείου να παίξουν μπροστά στην κάμερα τα παιχνίδια που παίζαμε εμείς τότε. Θα αρχίζουν με την τσιλίνγκα και θα τελειώσουν με το περιβόητο κρυφτό στην Ελασσόνα. Τι μου θυμίζεις τώρα? Εκείνο που με απασχολεί όμως είναι οι χώροι. Οι αλάνες που παίζαμε υπάρχουν. Γιατί βλέπω ότι η εικόνα της πόλης δεν θυμίζει τίποτα από το 59 που την άφησε. Άστα. Εκείνη η Ελασσόνα που ξέραμε έφυγε. Έλα όμως που για τις ανάγκες της ταινίας χρειάζομαι εικόνες από χθες. Παλιά σπίτια με ανώγια και κατόγια, με παλιές μουσάντρες. Γιατί αν θυμάσαι, το κρυφτό όταν το παίζαμε, εκεί κρυβόμασταν. Εδώ θα έχουμε πρόβλημα. Στην Ελασσόνα δεν σώζεται κανένα παλιό. Ακόμα και εκείνο το σπίτι του φίλου μας, του Κώστα του Φόλα. Για κακή μας τύχη, σοριάστηκε. Πριν μερικά χρόνια. Τι μου λες, έπεσε το σπίτι του Κώστα? Θα πάω να ρίξω μια ματιά. Μη γελαστείς και πας. Θα ματώσει η καρδιά σου. Εγώ όποτε είναι να περάσω, αλλάζω δρόμο. Τότε, τι κάνουμε? Πάμε μια βόλτα πάνω στο μοναστήρι, να αγναντέψουμε και βλέπουμε. Πάμε, ναι, πάμε. Τώρα που βλέπω απέναντι την Τζαριτσάνη, πώς σου φαίνεται η ιδέα για το κρυφτό, να δανειστούμε σπίτι από εκεί, που ευτυχώς κρατάει μερικά από τα παλιά της? Δεν τη βρίσκω κι άσχημα. Σκέφτηκα και κάτι άλλο. Μια και η ταινία αναφέρεται στην εποχή του 50. Δεν θα χρειαστούν και τα παιδάκια να ντυθούν και με ρούχα που να θυμίζουν την εποχή αυτή. Πού θα τα βρούμε αυτά? Σωστή σκέψη σου. Αλλά αν κάνουμε κάτι τέτοιο, θα χρειαστεί και η Ελασσόνα να ξαναφορέσει τον ντεκόρ της εποχής αυτής. Οπότε, τότε χρειαζόμαστε παραγωγή Hollywood. Και εμείς εδώ είμαστε πανί με πανί. Τότε... Τίποτα από όλα αυτά. Τα παιδάκια θα παίξουν μπροστά στην κάμερα τα παιχνίδια με τα ρούχα που φοράνε σήμερα. Θα βρούμε μερικές γειτονιές κάπως γραφικές, όσες βέβαια σώζονται, και για το κρυφτό θα δανειστούμε σπίτια, ανώγια, κατόγια, λαγούμια και καταπακτές από τη διπλανή Τζαριτσάνη. Και πότε σκέφτεσαι να αρχίσεις? Αμέσως. Μόλις βρεθούν οι χώροι και ετοιμαστούν τα παιδάκια. Υπόψη ότι τα παιδάκια θα χρειαστούν πολύ χρόνο για να ετοιμαστούν. Γιατί τα παιχνίδια που παίζαμε τότε τους είναι άγνωστα. Γι' αυτό χρειάζομαι τη δική σου βοήθεια. Θα την έχεις. Υπό τον όρο ότι το όνομά μου στην ταινία θα μπει σαν βοηθός σκηνοθέτη. Και με χρυσά γράμματα. Τέλος πάντων, δεν τα αφήνουμε τώρα αυτά και να πάμε να πιούμε κανένα τσίπουρο ντόπιο. Πάμε.